οποίος πάει χαμηλά πλέον για να πάρει την μπάλα. Μουλντούρ. Γκιουλέρ. Κράτησε ωραία την μπάλα, φοβερό τακουάλ. Κουκουρέγια με φάουλ. Μερίνο. Κάλυψε. Ακτούρκογλου. 5 λεπτά στο εικόνιο. 0-1 από το 6 με τον γκολ του Πέδρη. Ρεάλ. Γκιουλέρα δεν έχει χώρο, πάει χαμηλά για να πάρει μπάλα, δεν έχει φανεί, διότι η Ισπανία μπήκε με άγριες διαθέσεις στην έδρα της Κονιασπόρο. Λάθος. Τσαλχανογλού. Γκιουλέρ με 3 γύρω του. Χάωσε. Ο Ιαρθάβαλ πρόλαβε. Έκανε χέρι, αφήνει πλεονέκτημα ο Όλιβερ. Μάκη που περιμένει τη σειρά του για να παίξει και να πρωταγωνιστήσει. Γκιουλέρ έχει χώρο. Μερίνο. Πήρε ο Γκιουλέρ. Γιλντής, Γκιουλέρ. Ακτούρκογλου στο όριο του offside. Πέρασε, πλάσαρε, δοκάρι. Αλλά είναι εκτεθειμένος. Τσαλχάνογλου άφησε για να κάνει παιχνίδι ο Ιθήνων Νονούς, ο Αρντα Γκιουλέρο. Και βγαίνει ο Γκιουλέρ για να πάρει μπάλα. Γιλντής με πόρο, περνάει, σουτάρει, κόρνερ. Με το πόδι ο Σιμών το πιάνει στο 26. Κόγλου. Και κάνει κίνηση ο Γκιουλέρ και έφυγε ο Αγκούν. Η πάσα για τον Γιλντής. Ακγκούν για πρώτη φορά με τον Κουκουρέγια. Ακτούρκογλου, Γκιουλέρ, η κόντρα κόρνερ. Ακγκούν, Γκιουλέρ, σε επιθετική την Τουρκία. Πάσα του Γκιουλέρ, Ελμαλή με τη μία, δυο. Δεν μπόρεσε ο Μπαρντακτσί. Γκιουλέρ τακουνάκι. Φέραν παίζει και στην κορυφή και αριστερά εμπροκειμένο. Αλλά Χάουσεν δεν έχει χάσει φάση. Του Μουλντούρ. Γκιουλέρ.